ξεκινήσουμε με κάτι απλό. Φτιάξτε μου νόστιμα μακαρόνια. Μακαρόνια πανεύκολο. Θα χρειαστούμε τα συνηθισμένα σπαγκέτι. Δεν έχω ξαναφτιάξει κάτι τέτοιο. Νομίζω μπορώ να το κάνω. Πώς όμως να βάλω τα μακαρόνια σε αυτή τη μικροσκοπική κατσαρόλα? Ναι, δύσκολη υπόθεση. Κοίτα και μάθε. Πρέπει να σπάσεις τα μακαρόνια, τότε σίγουρα θα χωρέσουν. Τώρα πρέπει να μαγειρεύονται και να ανακατεύονται. Είναι πιο εύκολα από όσο νόμιζα. Όχι βρε, μαύρισαν τα μακαρόνια μου. Τι αηδία. Ούψ. Πέταξε την κατσαρόλα. Ξέρω ποιος θα χάσει σίγουρα. Και ξέρω ποιος θα κερδίσει. Εγώ. Αντί για αυτό το μικρό κατσαρολάκι χρησιμοποιώ ένα μεγάλο τηγάνι, στο οποίο τηγανίζω φρέσκες ντομάτες. Τι άρωμα. Και τώρα θα προσθέσω μερικά σπαγκέτι. Έτσι φτιάχνονται τα αληθινά ζυμαρικά. Ανοησίες, ξέχασες να στραγγίξεις το νερό. Να πως γίνεται. Δεν βλέπω τίποτα. Χρειάζομαι κάτι για να σκουπίσω τα γυαλιά μου. Μπέτι, ελπίζω να μην σε πειράζει. Δεν είναι γι' αυτό το κουστούμι του σεφ μου. Μαγειρεύω τα πια νόστιμα πιάτα σε αυτό. Ναι, και εγώ δεν χρειάζομαι κουστούμι. Θα ευχαριστήσω την εγγονή μου και έτσι. Τι να κάνω εγώ? Βέβαια, γιατί να μην χρησιμοποιήσω μια παλιά γνωστή συνταγή μακαρόνια. Θα πάρω 2 πακέτα στιγμιαία noodles και θα τα βράσω στο βραστήρα. Γρήγορο, εύκολο και νόστιμο. Και είναι ενδιαφέρον να το βλέπεις. Ναι, γιαγιά. Ναι, πρωτότυπος τρόπος. Εγώ θα προσθέσω τριμμένο τυράκι στα μακαρόνια μου. Έτσι θα είναι πιο νόστιμα. Τι ατιμέλιτο. Όλα πρέπει να γίνονται με αίσθηση ομορφιάς. Και λίγο λουκάνικο δεν θα κάνει κακό. Όλοι το λατρεύουν. Νιώστε αυτό το άρωμα. Φαίνεται τα noodles μου είναι έτοιμα. Ήρθε η ώρα να προσθέσω λίγο κέτσαπ. Paige, δοκίμασε. Καλή όρεξη, εγγονή. Επιτέλους, τι νόστιμα είναι όλα εδώ. Μόνο που αυτά τα νούντους στο βραστήρα με μπερδεύουν λίγο. Ίσως ξεκινήσω με αυτά. Μπλιάχ, τι χάλια. Τώρα η μακαρονάδα με το αγαπημένο μου λουκάνικο. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Πολύ νόστιμο. Ο τελευταίος διεκδικητής περιμένει. Σπαγκέτι με τυρί. Δεν υπάρχει τίποτα πιο νόστιμο, γιαγιάκα, κερδίζεις. Ήξερα ότι θα κερδίσω, μάθε από μένα. Πολύ νόστιμο. Και τώρα θέλω ένα τέτοιο μπισκότο, όπως το Σρεκ. Τι, πώς γίνεται αυτό? Πολύ εύκολο. Μήπως μπορείς να μου δώσεις αμέσως τη νίκη? Σιγά τώρα. Δεν έπρεπε να τεντώσω τον παλιό μου λαιμό έτσι. Πρώτα πρέπει να κοσκινήσω το αλεύρι. Και φυσικά να προσθέσω τα απαραίτητα καρικεύματα, πουθενά χωρίς κανέλα. Τι γίνεται με τη ζάχαρη? Τι μπισκότα φτιάχνονται χωρίς ζάχαρη? Νομίζω μπορώ να αντέξω το αλεύρι. Ή όχι. Τώρα όλο μου το πρόσωπο είναι άσπρο. Τι αηδία. Ναι, όντως είναι αηδία. Και δεν ξέχασα τη ζάχαρη. Θα την προσθέσω στο λιωμένο βούτυρο. Τα μπισκότα μου θα έχουν ωραία κρεμώδη γεύση.
Το βούτυρο έχει λιώσει, προσθέτω ζάχαρη και το ανακατεύω καλά. Η προκύπτουσα μάζα πρέπει να προσθεθεί στο αλεύρι και μετά να πάει στο μπλέντερ. Θυμάμαι κι εγώ το βούτυρο. Αχ, τι κομματάκια που έχω. Θα το ανακατέψω με τα χέρια μου, γιατί τα μπισκότα πρέπει να ετοιμάζονται με αγάπη. Φυσικά και το σιρόπι. Βούτυρο, εντάξει. Πώς δουλεύεις με αυτό το βούτυρο, είναι τόσο γλιώδες, θέλει να μου φύγει. Αυτό λέω, αλλά δεν πειράζει, χτύπησε το στόχο. Ένα χέρι μου αρκεί για να το ανακατέψω. Η ζύμη μου είναι σχεδόν έτοιμη, μένει μόνο να την ανοίξω. Είναι πολύ σημαντικό να μετρήσω την κρέπα που προκύπτει, τότε θα ξέρω ακριβώς πόσα μπισκότα θα έχω. Εγώ χρησιμοποιώ καλούπια για αυτό. Αυτό θα κάνει τα μπισκότα πολύ πιο κομψά. Αχ, τι ομορφούλια βγαίνουν. Μένει να τα βάλω στο ταψί και να τα ψήσω. Wow, έχετε σχεδόν τα πάντα έτοιμα. Αλλά δεν πειράζει, ήρθε η ώρα να φτιάξω ζύμη για μπισκότα. Σίγουρα θα το καταφέρω. Είναι σχεδόν σαν πλαστελίνη. Τώρα θα φτιάξω ένα ανθρωπάκι. Τέλειο είναι. Το αλεύρι είναι τόσο άγευστο. Το ανθρωπάκι μου είναι έτοιμο και το σπίτι του είναι έτοιμο. Ήρθε η ώρα να βάλουμε τα μπισκότα στο φούρνο. Πότε θα είναι έτοιμα? Ορίστε. Τι ωραίο πράγμα που έχω. Γλυκούλια, όπως σχεδίασε η Paige. Το δικό μου είναι το πιο cool. Αν το βλέπα αυτό το βράδυ δεν θα μπορούσα να κοιμηθώ. Τώρα θα φτιάξω ένα σπίτι για το ανθρωπάκι μου. Έφτιαξα όλους τους τοίχους από μπισκότα για να είναι βρώσιμα. Μόνο που κοιτάζω αυτό το σπίτι με βάζει σε πρωτοχρονιάτικη διάθεση. Και εγώ έχω αυτή τη διάθεση όταν βλέπω χρωματιστά μπισκοτάκια. Λατρεύω τα γλυκά. Τόσο νόστιμα είναι. Σωστά. Είναι για τα μάτια. Ευτυχώς που δεν πρόλαβα να τα φάω όλα. Wow, η σεφ Μπέτι σίγουρα ξεπέρασε τον εαυτό της. Έχεις δίκιο, Μπεν. Καλή όρεξη, εγγονή. Wow, είναι ένα σπίτι με λόψωμο και ένα ολόκληρο μάτσο μπισκότα. Τι τέρας είναι αυτό. Ελπίζω να είναι τουλάχιστον νόστιμο. Είναι στεγνό. Δεν μου αρέσει. Αλλά μου αρέσει πολύ η εμφάνιση αυτών των μπισκότων. Και είναι πολύ νόστιμα. Ευχαριστώ, μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, θα δοκιμάσω το σπίτι από μελόψωμο. Μάλλον θα ξεκινήσω από την πόρτα. Wow! Δεν αντέχω. Είναι τόσο νόστιμο που θέλω να φάω όλο το σπίτι αμέσως. Και φυσικά όλους τους κατοίκους του. Μα τι γίνεται? Υπάρχουν όντως τόσο νόστιμα σπιτάκια από μελόψωμο? Ναι! Λυπάμαι που το σπίτι έγινε ερείπιο, αλλά ήταν πέντα νόστιμο. Μπέτι, αυτή τη φορά κερδίζεις. Βέβαια, αυτό φάνηκε από τα πρώτα δευτερόλεπτα. Έφαγα πολλά γλυκά. Τώρα θέλω ένα corn dog. Μπορώ να το κάνω αυτό. Τουλάχιστον ξέρω να μαγειρεύω λουκάνικα.
Εγώ θα χρησιμοποιήσω τα πιο ποιοτικά λουκάνικα. Λουκάνικα? Τι χάλια! Ένα άλλο πράγμα είναι αληθινό ζαμπόν. Αυτό θα είναι πραγματικά νόστιμο. Δεν θέλει πολύ κόπο. Πρέπει να βάλω το ζαμπόν στο ξυλάκι και να το κυλήσω στο λάδι. Το πρόβλημα ήρθε από εκεί που δεν περίμενα. Πως ανοίγει ένα πακέτο λουκάνικα, γιατί δεν μπορώ να το κάνω. Ακόμα και ένα μικρό παιδί μπορεί να το κάνει. Είναι πολύ εύκολο. Δεν ήξερα ότι είχε ένα ιδιαίτερο μέρος εκεί. Γιατί πετάχτηκαν. Βάζω στοίχημα ότι θα φτιάξω το κουρκούτι και τα λουκάνικα δεν θα προλάβουν να πέσουν στο τραπέζο. Ξέρω τη συνταγή απ' έξω. Τα ξυλάκια είναι έτοιμα λουκάνικα να πέσετε πάνω τους. Τώρα κάθε λουκάνικο θα τυλιχτεί καλά στο υγρό που προκύπτει. Και τα βάζω σε βραστό λάδι. Το ίδιο θα κάνω με το ζαμπόν. Είναι πολύ απλό. Πρέπει να μαζέψω τα μικρούλια μου από το πάτωμα. Πονάω! Γιατί είναι εδώ οι ποντικοπαγίδες? Δεν υπήρξαν ποτέ ποντίκια εδώ. Τυρί? Βέβαια! Γιατί να μην προσθέσω λίγο τυρί στο corn dog? Θα είναι πολύ νόστιμο. Βγαίνει όμορφο. Τώρα θα το βουτήξω στο λάδι. Πιτσιλάει! Πετάει παντού. Τι δειλή που είναι απλώς λάδι. Ποιο είναι το πρόβλημα? Τα corn dogs είναι έτοιμα. Το μόνο που μένει είναι η όμορφη παρουσίαση. Θα φτιάξω χαριτωμένα αρκουδάκια από αυτά. Για να έχουν αυτά τα γοητευτικά πρόσωπα, χρησιμοποιώ και εγώ τυράκι, αλλά φυσικά της υψηλότερης ποιότητας. Δεν μπορούμε να ξεχάσουμε τις σάλτσες. Θα είναι ακόμα πιο νόστιμο έτσι. Ουάου, η εγγονή μου σίγουρα θα λατρέψει αυτό το corn dog. Την περιμένει μια τυρί έκπληξη. Αλλά και λίγη κέτσαπ δεν βλάπτει. Έτοιμο. Paige, δοκίμασε. Ουάου, πόσο νόστιμα είναι όλα τα corn dog. Θα ξεκινήσω με αυτό το τεράστιο. Δεν μπορώ καν να το σηκώσω. Έχει ζαμπόν και πρέπει να προσθέσετε λουκάνικο. Θα δοκιμάσω αυτά τα όμορφα αρκουδάκια. Νομίζω οι σάλτσες θα τα κάνουν εξαιρετικά νόστιμα. Απίστευτο! Και νόστιμα και όμορφα. Ο τελευταίος υποψήφιος μένει. Ουάου! Είναι τυρί, τι ωραία έκπληξη. Είναι το καλύτερο corn dog που είχα σήμερα. Ναι, ήξερα ότι μπορώ να κερδίσω κάπου. Πολύ νόστιμο. Σοκολάτα εναντίον τσίχλας. Για να δούμε ποια θα κερδίσει. Ξέρω ήδη την απάντηση σε αυτή την ερώτηση. Κοίτα τη μηχανή με σοκολατάκια πήρα. Δεν ξέρω καν τι να διαλέξω. Έχω τόσα πολλά πράγματα εδώ. Και εγώ έχω μηχανή τσίχλας. Είναι τόσο βαριά. Πω, έχει πολλές τσίχλες μέσα. Είμαι ευχαριστημένη. Πρέπει να γυρίσω τη λαβή για να τη βγάλω. Θα προσπαθήσω. Τέλεια. Βγαίνει. Τι γεύση έχει η πράσινη τσίχλα? Μοιάζει μήλο. Ελπίζω να έχει υγρό γέμισμα μέσα. Δεν έχει, αλλά είναι νόστιμη. Μέρι, κοίτα πως τεντώνεται η τσίχλα μου. Είναι τόσο αστείο. Υπέροχο. Θες να δοκιμάσεις μια άλλη γεύση? Καλή ιδέα. Αλλά δεν μπορώ να γυρίσω το κερούλι. Φαίνεται έχει μπλοκάρει. Έχεις δίκιο, δεν γίνεται. Πρέπει να υπάρχει κάποια διέξοδος. Νομίζω μπορούμε να ανοίξουμε αυτή τη μηχανή. Ας δοκιμάσουμε. Ελπίζω να έχεις δίκιο. Ωραίο, λειτουργήσε. Και τι θα έκανα χωρίς εσένα, Μέρι?
Είναι ένα δείγμα ευγνωμοσύνης προς εσένα. Κερνάω. Και εγώ θα διαλέξω κάποια άλλη γεύση. Ή ακόμα καλύτερα, θα πάρω πολλές ταυτόχρονα. Wow! Έχει πολύ καλύτερη γεύση. Θα προσπαθήσω να βάλω περισσότερη τσίχλα στο στόμα μου. Χαίρομαι που σου αρέσει. Αυτό σημαίνει ότι οι προσπάθειές μας δεν ήταν μάτιες. Ελπίζω να μην με απογοητεύσει η μηχανή. Πρέπει να πατήσω το κουμπί μάλλον. Έλα, δεν λειτουργεί. Wow! Twix! Ωραία βαράς, μπράβο! Δεν νόμιζα ότι λειτουργεί έτσι. Τέλεια, το καταφέρνω. Έχω ήδη 2 σοκολάτες. Δεν είναι ώρα να σταματήσω, θα συνεχίσω. Αρχίζει να μου αρέσει πολύ, είναι συναρπαστικό. Τόσα πολλά πράγματα, ωραία. Έκανα ό,τι μπορούσα για να πάρω τις σοκολάτες μου. Τώρα ήρθε η ώρα να τσιμπήσω. Θεέ μου, πόσο νόστιμο φαίνεται. Η σοκολάτα λιώνει στο στόμα μου σαν το μαλλί της γριάς. Είμαι ευχαριστημένη. Κοίτα πόση καραμέλα. Αυτός είναι ο λόγος που αγαπώ το Mars. Μου αρέσει και το Twix για τα τραγανά μπισκότα του. Ναι. Μπορώ να πάω στο δεύτερο κύκλο. Είναι μια σοκολατένια τρέλα, αλλά μου αρέσει πολύ. Απομένει μόνο μία. Είναι κρίμα που όλα τα ωραία τελειώνουν τόσο γρήγορα. Όντως δεν έχει τίποτα στο μηχάνημα. Άντε, δούλεψε, θέλω κι άλλο. Μέρι, πώς είσαι, όλα καλά? Η αγάπη για τη σοκολάτα κάποτε θα την καταστρέψει. Ευτυχώς εγώ μπορώ να σταματήσω εγκαίρως. Πόσες τσίχλες! Δύσκολα μπορώ να τις μετρήσω. Είναι κάτι απίστευτο. Κοίτα, Κέιτι, όμορφη και εύθραυστη δομή σοκολάτας. Φοβάμαι να αναπνεύσω, φοβάμαι να τη ρίξω. Αλλά πρέπει να δοκιμάσεις, οπότε προχώρα. Έχεις δίκιο. Έγινε υπέροχο. Θέλω να καταστρέψω ό,τι έχει απομείνει. Και λίγο ακόμα. Αυτό ήταν, το έκανα. Δεν ήταν καθόλου δύσκολο, αλλά πολύ συναρπαστικό. Είναι η σειρά σου. Είμαι μέσα. Κοίτα, μπορώ να το κάνω κι εγώ. Πόσο υπέροχο είναι. Νομίζω μπορούμε να δοκιμάσουμε τα πάντα τώρα. Έχεις δίκιο. Ας μην χάνουμε λεπτό. Η τσίχλα μου φαίνεται χαριτωμένη. Λατρεύω το ροζ χρώμα. Τόσο απαλή και γλυκιά. Πόσο μου αρέσει. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τη σοκολάτα μου. Επίσης φαίνεται πολύ καλή. Κοίτα πόσο τρυφερή είναι. Σπάει τόσο εύκολα. Πολύ γαλακτώδης γεύση. Είμαστε τυχερές. Και έχω μια ιδέα. Θα λατρέψεις το σχέδιό μου. Είναι υπέροχο. Είμαι περήφανη για σένα. Ας ξεκινήσουμε γρήγορα. Έχεις δίκιο. Εγώ ρίχνω και εσύ πιάνεις. Λοιπόν, το πιάσα. Και τώρα αλλάζουμε. Ανοίξε το στόμα σου. Έλα, δεν μπορώ να βρίξω μέσα. Τι γίνεται, κάτσε ήσυχα, Μέρι. Σήμερα σαφώς δεν είναι η μέρα μου. Είμαι άτυχη. Με τρελαίνει αυτό. Εντάξει, ας το δοκιμάσουμε κάποια άλλη στιγμή. Έπρεπε να πεις αμέσως ότι είχες προβλήματα με την ακρίβεια. Δεν μπήκες μέσα ούτε μία φορά. Ευτυχώς η σοκολάτα δεν έπεσε στο πάτωμα. Η μερέντα είναι καλή τύχη. Λατρεύω το άλυμα σοκολάτας. Και εγώ πήρα τσίχλα σε σωληνάριο. Δεν είναι άσχημο, φαίνεται πολύ ασυνήθιστο. Μοιάζει με οδοντόκρεμα, αλλά είμαι σίγουρη ότι έχει τελείως διαφορετική γεύση. Τελικά είχα δίκιο. Τι ωραίο. Συγγνώμη, Μέρι, αλλά πρέπει να τσιμπήσω λίγο αμέσως. Δεν περίμενα τέτοια τσίχλα. Χρειάζομαι επειγόντως συμπλήρωμα. Θέλω κι άλλο. Μου αρέσει όλα και περισσότερο. Είναι όντως άδειο το σωληνάριο, δεν γίνεται. Τι κάνεις, Κέιτ? Θα το κόψω. Είμαι σίγουρη ότι έχει ακόμα τσίχλα μέσα. Απλά δεν μπορώ να τη βγάλω. Τέλεια! Δεν ήταν μάτια που προσπάθησα. Είναι μια άξια ανταμοιβή. Δεν μπορώ να περιγράψω με λόγια πόσο μου αρέσει. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να δοκιμάσω τη μερέντα. Αλλά πώς να την ανοίξω? Ωραία, επιτέλους συνέβη. Να ένα άλλο εμπόδιο. Και θα το καταφέρεις εύκολα, Μέρι. Ευτυχώς είχες δίκιο. Κοίτα, εδώ είναι το άλυμα σοκολάτας μου. Δεν είναι όμορφη? Ναι, απλά μη μου το χώνεις στα μούτρα. Συγγνώμη, απλώς χαίρομαι πάρα πολύ. Είμαι πολύ χαρούμενη που την πήρα. Δεν έχω καμία αμφιβολία ότι είναι νόστιμη. Βλέπω ότι δεν μπορείς να σταματήσεις. Σωστό. Μέρι, έχεις τη μερέντα παντού.
Μόλις μου ξημέρωσε και αν συνδυάσουμε τα γλυκά μας. Τσίχλα και μερέντα, μπορούμε να δοκιμάσουμε. Εμπρός, είσαι η πρώτη. Ελπίζω να μην απογοητευτώ. Μέχρι στιγμής μου αρέσει. Ωραία, οπότε το σχέδιό σου λειτουργεί. Θα προσπαθήσω να φυσήξω τη τσίχλα. Μπορεί να βγει σοκολατένια. Βέβαια, αυτό πρέπει να το τσεκάρουμε. Λοιπόν, τι γίνεται, Μέρι? Συγγνώμη, δεν μπόρεσα να αντισταθώ. Ήθελα πολύ να σου σκάσω τη φούσκα. Στο τέλος είχε πλάκα. Λερωθήκαμε και οι δυο μας. Μου αρέσει να συνεχίσουμε. Βέβαια. Αυτό το χρώμα σου πάει πολύ. Kinder έκπληξη. Καλό. Πω, τι είναι αυτό? Μακριές τσίχλες. Κρέμονται πολύ όμορφα, ναι? Μου αρέσει. Ας μη χάνουμε χρόνο. Είμαι έτοιμη να δοκιμάσω τα σοκολατένια αυγά μου. Ελπίζω να έχει ένα δώρο μέσα. Wow, υπάρχουν 2 μισά. Με ποιο να ξεκινήσω? Ίσως με αυτό. Έχει ένα κουτάλι. Τέλεια, έχει ένα παιχνίδι μέσα. Ήξερα ότι υπήρχε ένα δώρο στο αυγό. Πρέπει να μαζέψω τα εξαρτήματα. Δεν είναι δύσκολο. Πω, τι χαριτωμένο αρκουδάκι, μέχρι και στέμμα έχει. Παραλίγο να ξεχάσω τα άλλα παιχνίδια. Ήρθε η ώρα να τα γνωρίσω και αυτά. Σούπερ ωραίο. Δέξε μου, Μέρι, είναι για μένα. Σε ευχαριστώ, το δαχτυλίδι τέριαζε τέλεια. Χαίρομαι που σου άρεσε. Ήρθε η ώρα να δούμε τι έχει στα άλλα μισά του αυγού. Σοκολατένιες μπάλες με κρεμόδες άλυμα, σούπερ. Πόσο τρυφερό και τραγανό είναι ο τέλειος συνδυασμός. Το λατρεύω ήδη. Υπέροχο επιδόρπιο. Ευτυχώς έχεις κι άλλο. Ναι, το θυμάμαι. Είμαι πολύ τυχερή. Νομίζω θα το φάω κατευθείαν. Δεν χρειάζομαι ούτε κουτάλι. Μπορώ να το κάνω. Θέλω να δοκιμάσω την τσίχλα μου. Με ποια να ξεκινήσω? Θα διαλέξω αυτή. Είναι γλυκιά. Ακριβώς όπως μου αρέσει. Για να κάνω τη γεύση πιο λαμπερή πρέπει να πάρω κι άλλες τσίχλες. Αυτό το ποσό είναι σωστό. Πόσο πλούσιο, αυτό που ήθελα. Μοιάζει σαν να είσαι ευτυχισμένη. Κοίτα, Μέρι, μοιάζω με χταπόδι. Ναι, μοιάζεις πολύ. Πλάκα έχει, θέλω κι άλλο. Μου άρεσαν οι τσίχλες μου. Αυτή η μερίδα μου φαίνεται ακόμη και μικρή. Δεν πίστευα ότι χωράνε τόσο πολλά μέσα σου. Αυτό είναι απαραίτητο για να κάνεις μια τεράστια φούσκα. Ετοιμάσου, τώρα θα τη δεις. Wow, είναι όντως πολύ μεγάλη. Μήπως ήρθε η ώρα να σταματήσεις? Κέιτ, μ' ακούς? Νιώθω κάπως τριμωγμένη. Τι έκρηξη! Σε προειδοποίησα. Πώς είσαι? Είσαι καλά?